Καλημέρα σας. Επειδή παρακαλώ καθίστε. Αδελφοί θέλουν να μιλήσουν, εντάξει, στην πορεία των... Κυρίες και κύριοι βουλευτές, ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση και τη δυνατότητα που δίνετε στην Ομοσπονδία μας να παρουσιάσει τις θέσεις της για το θέμα. Επιτρέψτε μου μια μικρή εισαγωγή για την κατάσταση στην εκπαίδευση. Είναι δραματικές πραγματικά οι επιπτώσεις που βιώνει η εκπαίδευση σήμερα από την πολιτική των μνημονίων. Οι δαπάνες έχουν μειωθεί από το 9 μέχρι σήμερα 33% και θα φτάσουν στο 47% παρακαλώ το 2016. Η μείωση. Τα σχολεία δεν έχουν χρήματα για τις στοιχειώδεις ανάγκες τους. Οι γονείς καλούνται όλο και περισσότερο να βάζουν το χέρι στη τσέπη από το εστέρημά τους, όταν υπάρχει αυτό, για να συμβάλλουν στις ανάγκες των σχολείων. Έχουμε συγχωνεύσει καταργήσεις σχολείων, υποστηρικτικών εκπαιδευτικών δομών, βιβλιοθηκών, προγραμμάτων στήριξης των μαθητών. Ο αριθμός των εκπαιδευτικών μειώθηκε κατά 15% από το 10 μέχρι σήμερα και παράλληλα απολύονται οι αναπληρωτές με μείωσή τους κατά 87% την επόμενη χρονιά, από το 10 μέχρι την επόμενη χρονιά. Εφέτος είναι η πρώτη χρονιά που θα τελειώσει το σχολικό έτος με σοβαρότατα κενά. Και μιλάμε για 32.000 ώρες, σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία, χωρίς εκπαιδευτικούς μόνο στη δευτεροβάθμια εκπαιδευτική εβδομάδα. Οι εκπαιδευτικοί εξαθλιώνται με μισθούς των 600 ευρώ, ενώ οι μειώσεις στους νεοδιόρους έχουν φτάσει στο 45%. Αυστηροποιήθηκε το πειθαρχικό δίκαιο, με αποτέλεσμα ο εκπαιδευτικός να παραπέμπεται για το παραμικρό στα πειθαρχικά συμβούλια και με την παραπομπή του αυτή πριν κριθεί η υπόθεση να τίθεται αυτόματα σε αργία. Η σχεδιαζόμενη αύξηση διδακτικού ωραρίου, υποχρεωτικές μεταθέσεις μετακινήσεις, αύξηση αριθμού μαθητών στην τάξη, συγχωνεύσεις τμήματων και σχολείων θα επιφέρουν εκτός του αυξημένου εργασιακού φόρτου ανακατανομή των οργανικών θέσεων σε όλη την Ελλάδα. Υπάρχουν εκπαιδευτικοί σήμερα που μετακινούνται ακόμα και σε 6 σχολεία από το ένα χωριό στο άλλο, διανύοντας τα τέλεια χιλιόμετρα. Αυτά όλα θα έχουν σοβαρές επιπτώσεις όχι μόνο στις εργασιακές σχέσεις των εκπαιδευτικών, αλλά στην ίδια την εκπαιδευτική διαδικασία. Σε αυτή λοιπόν την κατάσταση στην εκπαίδευση, το νομοσχέδιο για την αρχή διασφάλισης ποιότητας στην εκπαίδευση, το σχέδιο προεδρικού διατάγματος για την αξιολόγηση των εκπαιδευτικών, ο νόμος 4024, ο νόμος 3848, το νέο πειθαρχικό δίκαιο και η έκθεση του ΟΣΑ για την ηλικία. Πιο κοντά στο μικρόφωνο για να ακούγεστε. Και η έκθεση του ΟΣΑ το 2011 για την ηλικία εκπαίδευση που παρήγγειλε και πλήρωσε αδρά το Υπουργείο Παιδείας, συνιστούν ένα πλαίσιο με το οποίο συνδέεται απόλυτα η αξιολόγηση των εκπαιδευτικών με τη μισθολογική και βαθμολογική τους εξέλιξη, αλλά και με τις απολύσεις. Μαζί με την αξιολόγηση των εκπαιδευτικών σχεδιάζεται και η προωθούμενη αξιολόγηση ή αυτοαξιολόγηση των σχολείων, που θα οδηγήσει στην κατηγοριοποίηση και την υποβάθμισή τους και τελικά στο κλείσιμο αρκετών από αυτά. Το σχέδιο της αξιολόγησης συνδέεται άμεσα με το νέο σχολείο του ανταγωνισμού, της φτηνής κατάρτισης, της αποσπασματικής και επιφανειακής γνώσης και των δεξιοτήτων που θέλουν να δημιουργήσουν. Η λεγόμενη αυτοαξιολόγηση στο σχολείο συνδέεται με την εξωτερική αξιολόγησή τους και την ατομική αξιολόγηση των εκπαιδευτικών. Όπως αναφέρεται στην έκθεση του ΟΣΑ σελίδα 67, η αυτοαξιολόγηση πρέπει να οργανωθεί με τρόπο ώστε να είναι συγκρίσιμη μεταξύ των σχολικών μονάδων και ώστε να μπορεί να επικυρώνεται και να συμπληρώνεται από την εξωτερική αξιολόγηση. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Εάν υιοθετηθεί λοιπόν η πιο ακραία μορφή ισοπεδωτικού χαρακτήρα αξιολόγηση σχολικής μονάδας, η οποία θα συνδέεται με τις εξεταστικές επιδόσεις των μαθητών, θα οδηγηθούμε στο διαχωρισμό των σχολείων σε κατηγορίες, θα οξυνθεί ο μεταξύ τους ανταγωνισμός, δηλητηριάζοντας εκπαιδευτικές και κοινωνικές σχέσεις, διαφοροποιώντας τους τρόπους χρηματοδότησης, βάζοντας τους χορηγούς από το παράθυρο και τους γονείς να στηρίζουν οικονομικά τη λειτουργία των σχολείων, οδηγώντας τελικά πολλά σχολεία στο μαρασμό και στο κλείσιμο. Η έκθεση του ΟΣΑ προτείνει, σελίδα 63, παράγραφος 113, να σχεδιαστεί στην Ελλάδα ένα εθνικό σύστημα αξιολόγησης μαθητή, κατάλληλο να χρησιμοποιηθεί σε πολλά επίπεδα. Σε επίπεδο μαθητή, τάξη, σχολική μονάδα, περιφέρειας και συστήματος. Μέρος της στρατηγικής αυτής μπορεί να περιλαμβάνει ανάπτυξη ευρείας κλίμακας τυποποιημένων τεστ. Βασική επίσης στόχευση της προηγούμενης αξιολόγησης είναι η απόκρυψη της σκότησης των ευθυνών της πολιτείας για την κατάσταση της δημόσιας εκπαίδευσης και η μεταφορά των ευθυνών για τα προβλήματα, τα κενά και τις στρεβλώσεις του σχολείου στις πλάτες των εκπαιδευτικών. Πιο συγκεκριμένα, στο προωθούμενο νομοσχέδιο, στο άρθρο 9, αλλά και στην έκθεση του ΟΣΑ, σελίδα 66, οι επιδόσεις των μαθητών συνυπολογίζονται για την αξιολόγηση των εκπαιδευτικών, αλλά και για την παραμονή τους στο σχολείο. Γι' αυτό το λόγο σχεδιάζεται και ένα νομοσχέδιο για το Λύκειο, η στανταροποίηση των επιδόσεων των μαθητών μέσω καθιέρωσης πανελλαδικού τύπου εξετάσεων σε όλες τις τάξεις του Λυκείου και η σύνδεση αυτών των αποτελεσμάτων και των αξιολογήσεων με την εξέλιξη των εκπαιδευτικών. Αυτά λέει και η έκθεση του ΟΣΑ, δεν τη διαβάζω για οικονομία. Λέει μόνο, θέλω να πω αυτό,
η έκθεση του ΩΣΑ. Η αξιολόγηση της επίδοσης των εκπαιδευτικών μπορεί να χρησιμοποιηθεί επίσης προκειμένου να καθοριστεί η εξέλιξη της σταδιοδρομίας, να ανταμειφθεί η καλή επίδοση και να επιβληθούν κυρώσεις για εκπαιδευτικούς με χαμηλές επιδόσεις. Κατά αυτόν τον τρόπο βοηθά επίσης τα σχολεία να κρατούν τους ικανούς εκπαιδευτικούς και καθιστά τη διδασκαλία ελκυστική επιλογή σταδιοδρομίας. Είναι προφανές λοιπόν ότι η πολιτική αυτή στοχεύει στην απόλυτη χειραγώγηση των εκπαιδευτικών. Με την παράγραφο 9α του νομοσχεδίου συνδέεται η εσωτερική αξιολόγηση με την εξωτερική, αφού οι εκθέσεις αυτοαξιολόγησης των σχολείων αποτελούν αντικείμενο και της αρχής που δημιουργείται. Προηγουμένως είχαν συνδεθεί οι εκθέσεις αυτές με τον νόμο 3879 με τα προγράμματα εκπαίδευσης και διαβίου μάθησης που αποφασίζουν οι Δήμοι. Προβλέπεται λοιπόν η ανάθεση ακόμα και σε άλλους φορείς, ελληνικούς ή ξένους, και δεν εξαιρούνται οι ιδιωτικοί φορείς, οι οποίοι χρησιμοποιούνται άλλωστε κατά κόρο σήμερα στο ΕΣΠΑ για τις αξιολογήσεις, υπηρεσιών αξιολόγησης. Σε εποχές λιτότητας, αντί να φροντίζει η πολιτεία να αντιμετωπίζει τα άμεσα και οξυμένα προβλήματα της εκπαίδευσης και να δαπάνες, ανάγκες, θρησκείας, εξοπλισμός, δημιουργεί μια αρχή που ξεκινά με δαπάνη 1,2 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο και δεν γνωρίζουμε το ύψος που θα φτάσει, αφού όπως αναφέρεται στην έκθεση του λογιστηρίου, αρκετά από τα έξοδα, και είναι πολλά αυτά, δεν μπορούν να υπολογιστούν. Δημιουργείται επίσης μια απίστευτη γραφειοκρατία με τη δημιουργία τουλάχιστον 58, σε κάθε βαθμίδα προφανώς, πενταμελών αμοιβόμενων επιτροπών αξιολόγησης. Μια σημαντική επίπτωση των σχεδίων του Υπουργείου, εκτός από την επίπτωση στα σχολεία, θα είναι η διάλυση των εργασιακών σχέσεων των εκπαιδευτικών και ουσιαστικά να οδηγηθούμε σε ατομικές συμβάσεις. Πώς θα γίνει αυτό? Ο ανταγωνισμός και η μετατροπή των ανθρώπινων σχέσεων μέσα στο σχολείο σε ζούγκλα θα είναι το επακόλουθο αυτής της πολιτικής, της σύνδεσης δηλαδή της αξιολόγησης με τον νόμο 4024, με τον οποίο δεν φτάνει να είσαι καλός και αποδοτικός ή να περνάς κάποια στάνταρ, αλλά πρέπει να υπερτερείς τον άλλον συναδέλφο σου. Μια και υπάρχουν ποσοστά για την εξέλιξη από τη μια βαθμίδα στην άλλη, ποσοστά τα οποία μπορεί ο Υπουργός Οικονομικών όχι να αυξάνει, αλλά να μειώνει, μόνο αυτή τη διατύπωση έχει ο νόμος, να μειώνει ανάλογα με το αν υπάρχουν χρήματα, δηλαδή οι δημοσιονομικές ανάγκες. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι η αξιολόγηση αυτή είναι καθαρά τιμωρητική, αφού ο εκπαιδευτικός που κρίνεται αρνητικά δεν έχει δικαίωμα να διεκδικήσει την προαγωγή του τα επόμενα 2 χρόνια και μπορεί να απολυθεί ακόμα μετά από 2 αρνητικές κρίσεις, κρινόμενος από μονοπρόσωπα ουσιαστικά όργανα. Αυτό το αναφέρει ο νόμος 3528. Τελειώνοντας, ουσιαστική στόχευση λοιπόν και του νόμου αυτού και του διατάγματος και όλου του πλαισίου που φτιάχνεται, γιατί κυκλοφορούν στα σχολεία αυτές τις μέρες και διάφορες υπουργικές αποφάσεις, στις οποίες έρχονται και βάζουν και άλλα ζητήματα, ο έλεγχος και η τιμωρία των εκπαιδευτικών. Ισχυρίζεται το Υπουργείο Παιδείας ότι η αξιολόγηση θα βελτιώσει το εκπαιδευτικό σύστημα. Είναι πλέον ορατό σε όλους μας. Η πολιτική αυτή που ασκείται όχι μόνο δεν οδηγεί στη βελτίωση, αλλά αντίθετα έχει τραγικές συνέπειες. Έτσι λέμε ότι η ΟΛΜΕ αλλά και όλο το εκπαιδευτικό κίνημα ζητά την απόσυρση του νομοσχεδίου αυτού και του σχεδίου του προεδρικού διατάγματος, αλλά και την κατάργηση του 4024. Δεν νομίζουμε ότι υπάρχει κανένας φορέας στη χώρα που συμφωνεί με αυτά τα νομοθετήματα. Οι εκπαιδευτικοί λοιπόν αγωνιζόμαστε για μια συνολική ανατροπή της μνημονιακής πολιτικής των περικοπών και της λιτότητας που διαλύει το δημόσιο σχολείο και εξαθλιώνει τους εκπαιδευτικούς. Και ευτυχώς δεν είμαστε μόνοι μας σε αυτόν τον αγώνα. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε κύριε Κατσιφάκη. Το λόγο έχει ο κύριος. Πραγματικά το θέμα της αξιολόγησης είναι από τα πιο πολύπλοκα. Δεν νομίζω ότι μπορούμε να το εξαντλήσουμε εδώ, εκτός αν κάτσουμε και κάτσετε κάποια στιγμή όλη την ημέρα και κουβεντιάσουμε. Αυτή τη στιγμή όμως, αγαπητοί βουλευτές, δεν συζητάμε τη φιλοσοφία για την αξιολόγηση. Τοποθετούμαστε και συζητάμε για ένα συγκεκριμένο νομοθετικό πλαίσιο που δεν μας ρώτησε κανείς. Το 4024 όταν φτιάχτηκε δεν μας ρώτησε κανείς. Δεν ξέρω αν ρώτησαν και εσάς. Ήταν ένας νόμος που ψηφίστηκε από αυτά τα γρήγορα που ψηφίζονται στη Βουλή. Που δεν καταλαβαίνει κανείς τι έχει μέσα. Γι' αυτό και υπήρξαν πολλές τροπολογίες μετά. Τροποποιήσεις, συγγνώμη. Ο νόμος λοιπόν 4024, και αυτό προσπαθεί να το αποφύγει και το Υπουργείο Παιδείας, τη συζήτηση. Λέει συγκεκριμένα, συνδέεται η υπηρεσιακή και βαθμολογική εξέλιξη του εκπαιδευτικού με την αξιολόγηση. Η έκθεση του ΩΣΑ λέει ότι συνδέεται η αξιολόγηση με τις επιδόσεις των μαθητών και των σχολείων. Αυτό θέλουμε. Και προφανώς αυτό είναι η τιμωρία και η εξαθλίωση του εκπαιδευτικού. Συν όλα τα άλλα που έχουν γίνει. Δηλαδή ο εκπαιδευτικός που πάει σε 6 σχολεία, για πέστε μου πώς θα αξιολογηθεί.
Λέμε λοιπόν, δεν συζητάμε λοιπόν αυτή τη στιγμή ένα θεωρητικό πλαίσιο. Εμείς έχουμε κάνει και προτάσεις, είναι και στα συνέδριά μας και στη σελίδα μας, άμα μπείτε σήμερα, εξαντλητικές προτάσεις και σε εμάς και στη ΔΟΕ. Δεν είναι εκεί το θέμα όμως. Συζητάμε σε ένα συγκεκριμένο πλαίσιο, υπάρχει μια συγκεκριμένη πολιτική που έχει διαλύσει το δημόσιο σχολείο. Οι δαπάνες αυτή τη στιγμή θα πάνε στο 2,15 το 16. Δεν υπάρχει ούτε τριτοκοσμική χώρα σε αυτό το ποσοστό. Είμαστε τελευταία χώρα στον κόσμο. Και ακούμε τις συμβουλές της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΟΣΑ όταν είναι να κατεβάσουμε, αλλά δεν τις ακούμε. Παραδείγματος χάρη, η κυρία Βασιλείου, η Επίτροπος, έχει απαντήσει στην ΟΛΜΕ αλλά και δημόσια, θα το καταθέσω και εδώ πέρα σε συνέδρια, ότι οι δαπάνες για την παιδεία στις χώρες που έχουν μνημόνια και δεν πρέπει να περικόπτονται. Πρέπει οι κυβερνήσεις να φροντίζουν να παραμένουν στο επίπεδο που ήταν τουλάχιστον. Εδώ ούτε αυτό δεν γίνεται. Ούτε αυτό δεν γίνεται. Λέμε λοιπόν, υπάρχει δυνατότητα σήμερα. Μπορεί η κυβέρνηση να καταργήσει αυτόν τον νόμο. Εμείς, αν θέλετε, είπαμε όταν έγινε μια συνάντηση, δύο συναντήσεις με τον Υπουργό Παιδείας, είπαμε, αν θέλετε, και αφαιρετικά, γιατί το θέμα της αξιολόγησης δεν έχει σχέση με τους εκπαιδευτικούς μόνο, έχει σχέση με τα σχολεία και με το κλείσιμο σχολείων και με την κατηγοροποίηση σχολείων. Είπα αρκετά πριν, αλλά θα πω στην απάντησή μου κι άλλα. Αφαιρετικά λοιπόν, προσπάθησα να είσαι και λίγο, να μην είσαι απόλυτα σωστός επιστημονικά, είπαμε στον Υπουργό μία φράση. Κατάργησε το 40-24, δηλαδή τη σύνδεση, και έρχομαστε να κουβεντιάσουμε. Η απάντηση ήρθε εγγράφος όταν μας έστειλε το διάταγμα για την αξιολόγηση, όπου στην πρώτη σελίδα, θα το καταθέσω και για τα πρακτικά, μας απαντάει ο Υπουργός, σας στέλνω το διάταγμα κείμενο εργασίας που αφορά την αξιολόγηση των εκπαιδευτικών, το οποίο συντάχθηκε στο πλαίσιο του νόμου 40-24. Τι να συζητήσουμε από εκεί πέρα. Και λέει ο Υπουργός και ο Υφυπουργός Παιδείας, τον έχω ακούσει πολλές φορές. Δεν είναι τιμωρητική. Πώς δεν είναι τιμωρητική. Εδώ ακολουθείτε ακριβώς την έκθεση του ΟΣΑ. Σας διάβασα πριν κομμάτια για την οικονομία, θα την καταθέσω στα πρακτικά ολόκληρη. Υπάρχει έκθεση του ΟΣΑ το 2011, πληρώθηκε 127.000 ευρώ από τα χρήματα του ΕΣΠΑ, γιατί δεν μπορούσε κανείς άλλος να κάνει προτάσεις για την εκπαίδευση. Στοχοποιήθηκε ο εκπαιδευτικός, ότι αυτός φταίει για τα προβλήματα της εκπαίδευσης. Και λέει αυτή την έκθεση λοιπόν υλοποιούν. Αυτή η έκθεση λέει αυτά που σας είπα πριν. Θα την καταθέσω στα πρακτικά. Ότι συνδέουμε τις επιδόσεις των μαθητών με την αξιολόγηση του σχολείου, με την αξιολόγηση των εκπαιδευτικών. Δηλαδή δεν υπάρχει τίποτα σύνδετο. Δεν υπάρχει μόνο η αυτοαξιολόγηση, η αποτίμηση της μονάδας, η συζήτηση στο σχολείο κλπ. Όλα αυτά τα συνδέουν μεταξύ τους. Με δείκτες, η εκπαίδευση δεν είναι δείκτες. Δεν είναι νούμερα η εκπαίδευση. Η εκπαίδευση είναι οι ψυχές των ανθρώπων που πάλλονται καθημερινά στο σχολείο, μέσα στην αίθουσα διδασκαλίας. Αυτό είναι η εκπαίδευση. Και συγχωρήστε μου τον τόνο. Βεβαίως έχουμε πει, και απαντάω στον κύριο Κεδίκογλου, βεβαίως έχουμε πει να μπουν συνθήματα κάτω του μνημονίου. Διότι το μνημόνιο διαλύει το δημόσιο σχολείο. Το διαλύει αυτή τη στιγμή. Και αν θέλετε, εσείς με το νομοσχέδιο αυτό, θέλετε να τιμωρείτε ο εκπαιδευτικός. Να μειώνετε μισθολογικά, να μπορεί να απολυθεί μετά από 2. Τα λέει ο νόμος, δεν τα λέμε εμείς. Ο 35-28 το λέει. Μετά από 2 αξιολογήσεις κακές μπορεί να απολυθεί. Ο εκπαιδευτικός. Ναι, μετά από 2 αξιολογήσεις. Το λέει ο 35-28, σας πω και βεβαίως. Εντάξει, αλλά εγώ μιλάω με άρθρα νόμου, δεν μιλάω με θεωρίες, κύριε Υπουργέ. Όλη του νόμου. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Υπάρχει μεγάλη συζήτηση για τα μοντέλα, δεν είναι παντού τα ίδια πράγματα. Η εκπαίδευση είναι πολύ παραγωγική. Δεν είναι. Πήραμε ένα μοντέλο, το φέραμε κλπ. Αν και όσοι είναι και αγαπούν τόσο πολύ το φιλανδικό μοντέλο που έχει και αποτελέσματα καλά στο διαγωνισμό των διεθνή, να τους πω εδώ πέρα ότι η Φιλανδία έχει πάνω από 6% δαπάνες, έχει τεράστιους μισθούς εκπαιδευτικών και δεν έχει αξιολόγηση εκπαιδευτικών. Σας καταθέτω εδώ της Ευρυδίκης, επίσημο κείμενο είναι, της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι, που θα αναφέρει τη Φιλανδία σαν μία από τις χώρες που δεν έχει αξιολόγηση εκπαιδευτικών. Άρα δεν είναι η πανάκια, η λύση για όλα τα προβλήματα αξιολόγηση. Αλλά ξέρετε τι είναι. Αντί ο έλεγχος και η τιμωρία στον εκπαιδευτικό, είναι η στήριξη και η εμπιστοσύνη στον εκπαιδευτικό.
Δεν μπορεί να υπάρξει εκπαιδευτικό σύστημα να βελτιωθεί με αυτές τις συνθήκες που δημιουργεί το διάταγμα αυτό και όλο το πλαίσιο μαζί με το 4024, μαζί με το σημερινό νομοσχέδιο που συζητάμε. Δεν μπορεί να δημιουργήσει συνθήκες παιδαγωγικές μέσα στο σχολείο. Αντιπαλώτας συνθήκες θα δημιουργήσει. Και εξηγούμε. Με τα ποσοστά που λέει. Δεν φτάνει να είσαι καλός, όποια στάνταρ και να βάλετε. Θέλετε να μας πείτε να προτείνουμε εμείς τα στάνταρ και να τα αποδεχτεί το Υπουργείο. Δεν είναι εκεί το θέμα. Όποια και στάνταρ να είναι, όποια και κριτήρια να είναι, ανεξάρτητα αν περνάς κάποια κριτήρια, μας έχουν προαξιολογήσει. Με τον νόμο 4024 και πάλι έχουν πει και λένε ότι μόνο το 50% του συνόλου των εκπαιδευτικών θα πάει στο Β βαθμό και μόνο το συνόλου των εκπαιδευτικών το 15% θα πάει στην Α. Και αυτά λέει ο νόμος πάλι κύριε Παπαθεοδόρου, ότι μπορεί ο Υπουργός Οικονομικών κάθε 2 χρόνια να τα μειώνει, όχι να τα αυξομειώνει, να τα μειώνει. Ανάλογα αν υπάρχουν χρήματα. Προφανώς θα τα μειώνει όσο πάμε σε αυτή την κατάσταση. Άρα μιλάμε για μια κατάσταση αντιπαλότητα στο σχολείο. Δεν φτάνει δηλαδή να είμαι καλός, αλλά να είμαι καλύτερος από το διπλανό μου, να είμαι εγώ καλύτερος από τον κύριο Παπαθεοδόρου στο ίδιο σχολείο, να παλεύω εγώ ενάντια στον άλλον για να το ξεπεράσω στον πίνακα. Και μάλιστα δεν έχω δικαίωμα ούτε ένσταση στη Κοτσιφάκη, συντομεύετε λίγο. Ναι, θέλω να σας εξηγήσω όμως αυτά τα θέματα. Συνήθως λέγονται, εντάξει, χωρίς να βάζω προθέσεις, λέγονται, εξομίζονται πράγματα που λέει δεν θέλετε, δεν κάνετε κλπ. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Είναι αρκετά πολύπλοκα τα πράγματα. Προσπαθώ να σας δώσω ορισμένα παραδείγματα. Και βεβαίως υπάρχει αξιολόγηση αυτή τη στιγμή. Και δεν υπάρχει αξιολόγηση. Ξέρετε, οι διευθυντές των σχολείων, οι σχολικοί σύμβουλοι, οι προϊστάμενοι, αξιολογούνται. Πώς γίνεται να αλλάζουν κυβερνήσεις, να αλλάζουν όλοι αυτοί? Ή οι περισσότεροι, για να μην πω όλοι, εντάξει. Να μην το ισοπεδώσουμε τελείως. Πώς γίνεται τώρα να μας αξιολογήσουν οι προϊστάμενοι, τους οποίους το κόμμα που είναι στην κυβέρνηση, ο Υπουργός, πριν από λίγο καιρό κατήγγειλε ότι αυτή η διαδικασία είναι απαράδεκτη. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα δηλαδή? Πώς θα τα δεχτούμε όλα αυτά? Πώς γίνεται να κρινόμαστε από μονοπρόσωπο όργανο? Ο ίδιος ο Υφυπουργός Παραμονές Χριστουγέννων σε εφημερίδα εθνική έλεγε: είμαι αντίθετος με την κρίση από μονοπρόσωπο όργανα. Ορισμένα στοιχεία που μου ζήτησε ο κύριος Κυρίτσας. Οι μειώσεις καθηγητών που είπα είναι, όσον αφορά τους μόνιμους, δεν είναι από απολύσεις, είναι από συνταξιοδοτήσεις, οι οποίες είναι βίαιες αυτή τη στιγμή, γιατί με τα συνεχή μέτρα που παίρνουν ο κόσμος βιάζεται να φύγει, ακόμα φεύγουν οι εκπαιδευτικοί οι οποίοι θα μπορούσαν να προσφέρουν. Δηλαδή από 28, από 25 χρόνια, από 26 χρόνια, όσοι μπορούν με τις παλιές ρυθμίσεις να φύγουν, να προλάβουν, όπως το καταλαβαίνουν οι ίδιοι. Δεν σημαίνει ότι κάνουν πάντα το σωστό φεύγοντας, αλλά λέω πως το καταλαβαίνουν οι ίδιοι, κάτω από την πίστη αυτή. Έχει μειωθεί λοιπόν το εκπαιδευτικό δυναμικό κατά 15% και θα μειωθεί ακόμα περισσότερο φέτος και δεν θα γίνει καμία πρόσληψη φέτος μονίμου ή ελάχιστες. Και έχουν απολυθεί, ναι, έχουν απολυθεί. Οι συνάδελφοί μας αναπληρωτές. Είναι απόλυση. Αυτοί οι συνάδελφοι ήταν χρόνια στα σχολεία. Με συμβάσεις. Με 9 μήνες, με 7 μήνες, δεν ξέρω με τι. Είναι απολυμένοι όμως, αγαπητοί και αγαπητές. Από 15.500, χωρίς να βάζουν τους αναπληρωτές του ΕΣΠΑ, που φτάνουν 19.000. Πρόπερση θα πάμε, λέει το Υπουργείο, σε 2.000 του χρόνου. Είναι απολυμένοι λοιπόν 13.000 άνθρωποι. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και η κατάσταση στο σχολείο σήμερα, αυτή είναι η πραγματικότητα. Αν οι εκπαιδευτικοί πρέπει να τιμωρηθούν, να τιμωρηθούν. Να μην παίρνουν κλιμάκιο, να μην παίρνουν κλιμάκιο. Να απολυθούν εφόσον είναι κακοί. Ο Υπουργός Παιδείας τι πρέπει να κάνει, τι πρέπει να γίνει, όταν έχει 32.000 κενά τη βδομάδα χωρίς καθηγητή τα σχολεία, τις δευτεροβάθμιες μόνο, και τελειώνει το σχολικό έτος. Τι πρέπει να γίνει? Και συγγνώμη και πάλι για τον τόνο μου. Αλλά συγχωρήστε μου, είναι η αγανάκτηση των εκπαιδευτικών της καθημερινής δουλειάς στον πίνακα και με τους μαθητές. Το πειθαρχικό δίκαιο βεβαίως συνδέεται. Αυτή τη στιγμή τι έχει γίνει? Γιατί υπάρχει μια παρεξήγηση και εδώ θέλω να πω σαφώς τη γνώμη της Ομοσπονδίας. Εμείς δεν υποστηρίζουμε ότι πρέπει όσοι πίπτουν στα δικήματα να παραμένουν στο σχολείο. Το έχουμε πει, το έχουμε τονίσει, βεβαίως αυτό δεν περνάει στα μέσα ενημέρωση. Κατανοητό γιατί δεν περνάει. Αλλά δεν μπορούμε να συμφωνήσουμε οποιοδήποτε καταγγέλλεται για οτιδήποτε και με την απλή παραπομπή στο Υπηρεσιακό Συμβούλιο πειθαρχικό τώρα να βγαίνει σε αργία. Γιατί υπάρχουν ακραίες περιπτώσεις και τις ξέρει και ο Υφυπουργός και το Υπουργείο Παιδείας. Υπάρχουν εκπαιδευτικοί που τίμησαν παραπάνω το καθήκον τους. Και επειδή βρέθηκε ένας τρελός και τους μήνυσε, είναι αυτή τη στιγμή σε αργία. Και έχουμε τέτοιους εκπαιδευτικούς. Δεν θέλω να αναφερθώ σε προσωπικά παραδείγματα, δεν είναι σωστό. Αλλά δυστυχώς υπάρχουν τέτοια παραδείγματα. Γι' αυτό το πράγμα είναι έξω από κάθε έννοια δικαίου. Βεβαίως όσοι διαπράττουν σοβαρά δικήματα θα πρέπει μέχρι και να απολύονται. Ανάλογα το αδίκημα.
Αλλά όχι αυτός ο συρφετός. Και βεβαίως συνδέεται όλη αυτή η ιστορία με όλο αυτό το πλαίσιο της αξιολόγησης. Γιατί είναι μια απειλή για τον εκπαιδευτικό. Και δεν μπορεί ο εκπαιδευτικός να λειτουργήσει με απειλή. Χρειάζεται ηρεμία, χρειάζεται το εκπαιδευτικό κλίμα, δεν έχει καμία σχέση με την απειλή. Και δεν χρειάζεται όλα τα άλλα που τα έχουμε πει, δεν χρειάζεται να τα ξαναπώ τώρα, για το ύψος των αμοιβών των εκπαιδευτικών, για τις εργασιακές σχέσεις των εκπαιδευτικών. Δεν μπορεί ένα εκπαιδευτικός να προσφέρει έργο όταν είναι κάθε μέρα σε άλλο σχολείο. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν είναι ο εκπαιδευτικός να μπει και να βγει στην τάξη. Είναι σχέση με τους μαθητές. Αυτό είναι που ανεβάζει τον εκπαιδευτικό. Αυτό που κάνει το επάγγελμά μας. Το ξέρουν μόνο όσοι το ασκούν το επάγγελμα αυτό. Με ρωτήσατε και για τους μισθούς σε σχέση με την Ευρώπη, νομίζω. Εντάξει, έχουμε και στο κείμενο που διάβασα και καταθέσαμε, είμαστε στο 56% του μέσου όρου. Μέσα στις χώρες αυτές είναι και οι χώρες που είναι κάτω από εμάς και οι χώρες που είναι πάνω από εμάς. Και έχουμε και παραδείγματα. Αν μπορώ με ένα mail κάπως να σταλίσω όλα τα mail της Επιτροπής, υπάρχει μια μελέτη του κέντρου μας που στηρίζεται στα επίσημα στοιχεία, στα στοιχεία της Ευρυδίκης και αυτά που βγαίνουν και που λέει αυτό ακριβώς. Οι Έλληνες εκπαιδευτικοί παίρνουν το 19% του Λουξεμβούργου, το 29% του Γερμανού, δεν θυμάμαι τώρα τα νούμερα ακριβώς, μπορώ να σας το διαβάσω. Και το 56% του μέσου όρου. Του μέσου όρου στην Ευρώπη. Έτσι. Νομίζω ότι θα τελειώσουμε αυτό. Είμαστε ανοιχτοί να κουβεντιάσουμε μαζί σας και αν θέλετε οργανώστε το ως Επιτροπή Μορφωτικών Υποθέσεων μια ευρεία συζήτηση για το θέμα αυτό και για όλα τα ζητήματα της εκπαίδευσης, γιατί δεν μπορεί να ξεκόψει ένα θέμα και να πεις ότι δεν επηρεάζεται από τα υπόλοιπα, είναι πολύ παραγωγικό. Αλλά πραγματικά κάνουμε έκκληση ότι δεν μπορεί να προχωρήσει η εκπαίδευση με τη λογική αυτή, με τη λογική των δικτών. Επίσης ένα κείμενο που θέλω να σας καταθέσω είναι και που από τη διεθνή εμπειρία, γιατί δηλαδή η κατηγοροποίηση σχολείων, γιατί υπόθηκε αυτό, δεν είναι κακό ο ανταγωνισμός και η κατηγοροποίηση, κάκιστο είναι. Θα πάμε στα καλά και στα κακά σχολεία, θα πάμε στα σχολεία των καλών και στα σχολεία των καλών περιοχών και των κακών περιοχών, θα αξιολογείται με τους ίδιους όρους το σχολείο στο Πέραμα και το σχολείο στην Κηδισιά. Έτσι θα δημιουργήσουμε λοιπόν κατηγορίες και κλείσμα σχολείων. Έχουμε τα παραδείγματα και από την Αγγλία και από την Αμερική. Εγώ θα σας καταθέσω ένα κείμενο πολύ απλό, που δεν είναι κάποιο που έχει σχέση με την ΟΛΜΕ, είναι της πρώην Υπουργού Παιδείας του Μπούς, υπεύθυνη για τη μεταρρύθμιση και την αξιολόγηση. Λέγεται η κυρία Ντάιαν Ράβιτς και λέει γιατί, ο τίτλος του είναι «Γιατί άλλαξα άποψη για την εκπαιδευτική μεταρρύθμιση και την αξιολόγηση σχολείων». Αυτή είναι η πραγματικότητα, αγαπητές και αγαπητοί, και σας κάνουμε έκκληση και προς την κυβέρνηση κυρίως να αποσυρθεί και το προεδρικό διάταγμα και ο νόμος, το σχέδιο νόμου, και βεβαίως να καταργηθεί ο 4024. Και είμαστε έτοιμοι να κουβεντιάσουμε. Εφόσον η κυβέρνηση λέει ότι δεν θέλει τιμωρητική, δεν θέλει σύνδεση, ας το κάνει. Ας καταργήσει το 4024, έστω στο κομμάτι αυτό, δεν ζητάμε και πολλά, στο κομμάτι της σύνδεσης και ας συζητήσουμε. Κύριε Κοτσιφάκη, ευχαριστούμε. Ο κύριος και η συνεδρίασή μας.